Λοιπόν, γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε το OBS Studio, όπως βλέπετε εδώ. Λοιπόν, πάμε στο Google. Αργεί και θα πληκτρολογήσετε στην αναζήτηση OBS και θα σας βάλω εδώ πέρα που λέει HTTPS, θα σας βάλει αυτό εδώ πέρα και στο τέλος θα λέει Index OBS Project. Θα δεν πατήσετε αυτό εδώ πέρα που είναι το Classic Version, το νέο Classic Version, ενώ αυτό που έχω εγώ πρέπει να είναι. Τώρα θα κατεβάσετε αυτό εδώ πέρα. Έχει πιο πολλές ρυθμίσεις. Θα δείτε, ας πούμε, έχει αυτό εδώ πέρα τη ρύθμιση, λειτουργία Studio, διάφορες ρυθμίσεις. Σαν τον κανονικό είναι, αλλά απευθείας full screen. Θα κατεβάσετε λοιπόν αυτό εδώ, για Windows 7-10, που λέει και το OBS Studio. Πού είναι? Αυτό. Είναι βέβαια πολύ μεγάλο το installer. Τώρα ουσιαστικά κατεβαίνει το installer. Δεν κατεβαίνει το Full Studio. Το δαιμονία μου έχει κολλήσει το OBS Studio. Και τον Ιούλιο του 16. Είναι και η καινούργια version. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Άντε. Πάντως μη φοβάστε, θα βάλω link στο description για να το κατεβάσετε κατευθείαν δηλαδή. Εν τω μεταξύ από πίσω δείχνει το LOL ότι και καλά, όχι και καλά, ότι έχουμε καλά γραφικά για να παίζουμε και LOL. Και όντως, έπαιξα Geometry Dash και δεν κόλλησε. Τι είναι αυτό που ακούγεται? What the... Τι κάνει έτσι? Ελληνά νέγκε. Ουσιαστικά έτσι θα σας εμφανιστεί το installer. Το έχω βέβαια το κατεβάζω, δεν ξέρω γιατί το κατεβάζω. Ωραία. Εκτέλεση. Κατευθείαν ανοίγει. Εσάς θα σας εμφανιστεί εδώ πέρα έτσι. Next. I agree. Θα πατήσετε install και θα κατεβεί. Οκ. Και αφού σας κατεβεί θα σας εμφανιστεί έτσι εδώ πέρα. Ουσιαστικά δηλαδή θα πατήσετε στη λήψη εδώ κάτω. Έχω πει η λήψη. Εδώ πέρα ουσιαστικά είναι η λήψη. Θα πατήσετε εμφάνιση στο φάκελο, να σας το εμφανίσει εδώ πέρα. Και βάλετε αυτό εδώ. Άκυρο, το ξέρω ότι υπάρχει ήδη. Wow.
Θα σας κατεβάσει το Instagram του και θα σας εμφανίσει εδώ πέρα ή εδώ, ξέρω εγώ, ή εδώ πέρα μάλλον, έτσι όμως. Και θα πατήσετε μετά. Θα δείτε ότι έχει, λέει, σκηνή μνημεία και θα πατήσετε εδώ πέρα προσθήκη για διάφορα πράγματα. Αν θέλετε να κάνετε σύλληψη οθόνης, θα πατήσετε σύλληψη οθόνης. Θα δείτε σύλληψη παραθύρου, σύλληψη οθόνης. Θα πατάτε έναρξη καταγραφής, σε μένα λέει διακοπή καταγραφής, γιατί αυτή τη στιγμή βλέπετε κάνω βίντεο. Άμα θέλετε πρέπει το μικρόφωνο από εδώ ή τον ήχο επιβάνειας εργασίας, δηλαδή ο ήχος που παράγεται, ας πούμε, τα λοιπά. Πάντως είναι πολύ απλό. Άμα έχετε και άλλες ερωτήσεις, γράψτε, κάντε μου σε comment και θα σας απαντήσω άμεσα. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.